Δευτέρα 10 Δευτέρου. Στέλνω μήνυμα στον Νίκο ότι τα νέα είναι υπέροχα. Η καρδιά του δουλεύει μόνη της, χωρίς υποστήριξη. Τα νεφρά δουλεύουν μόνα τους. Το μεσημέρι θα τον αποσωληνώσουνε. Είναι πολύ δυνατός. Κι εγώ φεύγω για το αεροδρόμιο, 50 λεπτά καθυστέρηση. Η ηλέκτρια είναι με τη Σέλμπη στο σπίτι. 4 η ώρα προσγειώνομαι στο Άμστερνταμ. Ο τσαγκάρης μου στέλνει μήνυμα στις 10:24. Τα πράγματα παραμένουν ακριβώς όπως το μεσημέρι. Του έβγαλαν το σωληνάκι και δεν μπόρεσε. Θα ξαναπροσπαθήσουν αύριο. Σκέφτομαι συνέχεια την ηλέκτρα. Γράφεις τώρα? Συνέχεια. Είναι πολύ ωραίο που βρισκόμαστε εδώ πέρα και κάνουμε αυτή την, αυτό το μικρό μνημόσυνο στο Βουτσά, διότι υπήρχε ένα σύριαλ στη δεκαετία του 70, νομίζω προς τα τέλη της, που λεγόταν Ο Ονειροπαρμένος. Όχι προς τα τέλη της, στα μέσα της δεκαετίας του 70, το οποίο εγώ ως παιδάκι παρακολουθούσα με τα μανίας όμως. Αυτό, ο πρωταγωνιστής ήταν ο Βουτσάς. Νομίζω ότι τα κείμενα τα έγραφε ο Πρεδεντέρης, δεν θυμάμαι εν πάση περιπτώσει τίποτα πέραν μιας κωμωδίας του παραλόγου ως ατμόσφαιρα. Δηλαδή έχω την αίσθηση ότι ήταν ένα πράγμα στα όρια του σουρεαλισμού. Αυτό που θυμάμαι πάρα πολύ καλά είναι ο Βουτσάς στην είσοδο του Χίλτον. Στους τίτλους, οι τίτλοι ήταν ο Βουτσάς στην είσοδο του Χίλτον, εκεί που είναι ακόμα αυτή η λιμνούλα, ας πούμε, λιμνούλα, πώς τη λέμε, αυτό το συντριβάνι, όπου ψάρευε στο συντριβάνι ψάρια ή κάπως έτσι, και στο τέλος έπεφτε και μέσα. Ήρθε ο άλλος ο κύριος που δεν είναι κύριος και δεν ήρθε ο άλλος ο κύριος που όντως είναι κύριος. Τι κύριος και κύριος, μωρέ? Κύριο λεκτό. Ανάθεμάμαι και καταλαβαίνω τι μου λες. Μαμά, για ένα σας διαβεβαιώ, ότι δεν είμαστε καλεσμένοι πουθενά. Ή μάλλον είμαστε καλεσμένοι, αλλά αν πάμε θα μου βουλώσουν τη μύτη. Θα στην τρυπήσω δεν θέλεις να πεις? Όχι, έχω ήδη 2 τρύπες, δεν μου τρύπες. Αυτή είναι η δική μου μνήμη. Μπορεί να είναι και αυθαίρετη. Εν πάση περιπτώσει με είχε ενθουσιάσει τρελά. Αυτό το παρακολούθησα στη συνέχεια και στις ταινίες και στα θέατρα κτλ. Όταν το 1999 ξεκινήσαμε μια δουλειά να κάνουμε ένα βιβλίο με ένα μυθιστόρημα, τη Φωνή, να την κάνουμε serial, εγώ πρότεινα στο σκηνοθέτη ένα συγκεκριμένο ρόλο πολύ χαρακτηριστικό να τον παίξει ο Βουτσάς. Την πρώτη φορά κατά την οποία τον είδα διαζώσεις, live που λένε οι νέοι, ήταν την πρώτη μέρα των γυρισμάτων. Πήγαμε με το σκηνοθέτη κάπου στα νότια προάστια, στην Βούλα, στην Γλυφάδα, να τον πάρουμε από το σπίτι. Είχε μόλις χωρίσει. Και μάλιστα θυμάμαι, αυτό το λέμε, έχει παραμείνει, το είπα εγώ στην παρέα μου και το αναφέρουμε σε δύσκολες στιγμές. Είχε λοιπόν κάποιες δεύτερες σκέψεις ο σκηνοθέτης, ο Γιώργος Οικονόμου. Έλεγε τώρα ο άνθρωπος κάπως το είχε μάθει ότι είχε χωρίσει, και μάλιστα κατά επεισοδιακό τρόπο, και λέει μήπως να μην το κάνουμε, γιατί θα είναι ταραγμένος, να του δώσουμε ένα τράτο, ξέρω εγώ, μια εβδομάδα να ηρεμήσει από το σοκ του χωρισμού. Τέλος πάντων πάμε κάτω, τον παίρνει τηλέφωνο, λέει ο Βουτσάς, κάνει ένα πρόβλημα, σας περιμένω εκεί. Κατεβαίνει από το σπίτι, πολύ κεφάτος και έτσι αρωματισμένος και με τα ωραία του τα ρούχα κτλ. Μπαίνει στο αυτοκίνητο, ο Γιώργος Οικονόμου, ο οποίος είναι αυθόρμητος και πολύ γλυκό παιδί, του λέει: κύριε Βουτσά, είχαμε δισταγμούς διότι ξέρουμε ότι υπάρχει μια εμπλοκή, ας πούμε,
στην προσωπική σας ζωή, λέει ο Βουτσάς, τι εμπλοκή. Λέει ο οικονόμου, αλλά δεν του είπε, πες μου σε παρακαλώ, ας πούμε, του κάνει, τι εμπλοκή. Λέει, μάθαμε ότι εν πάση περιπτώσει η σχέση σας διαλύθηκε κτλ. Το κοιτάει ο Βουτσάς και του λέει, change Γιώργο μου, change. Δηλαδή, και αυτό είναι μάθημα, ότι οι αλλαγές είναι που σε ανανεώνουν και σε κάνουν να αποκτάς καινούριο κέφι και δύναμη και όρεξη. Δηλαδή το τέλος μιας κατάστασης, δεν ξέρω παραπάνω για τη σχέση και πότε τελείωσε, αυτό, το τέλος οποιασδήποτε κατάστασης βιωνότανε από τον Βουτσά ως η αρχή μιας καινούργιας κατάστασης. Αυτό ήταν και το είπε, το διατύπωσε με μια εξαιρετική φράση, change Γιώργο μου, change. Αυτό είναι δίδαγμα. Λοιπόν, ο Βουτσάς έκανε τον θείο. Το θείο Αχιλλέα. Αχιλλέας λεγόταν. Το πώς, παιδιά, διαβάζοντας το ρόλο, μπορεί και διαγωνίως, θέλω να πω, δεν κάθισα να μελετήσει, πώς έπιασε με αυτό το εξαιρετικό του ένστικτο την ατμόσφαιρα του ρόλου, αυτό το οποίο εγώ είχα σκεφτεί ακριβώς. Δηλαδή, συμπέσαμε, αυτό είναι τεράστια ειδομή όταν είσαι συγγραφέας και κάτι δικό σου γίνει, μεταφερθεί στη τηλεόραση, στο σινεμά, στο θέατρο, να βρεθεί ένας άνθρωπος, είτε σκηνοθέτη είτε ηθοποιός, ο οποίος να καταλάβει ακριβώς αυτό που εννοούσες εσύ και να ενσαρκώσει το ρόλο, το χαρακτήρα που σκεφτεί, ή να φτιάξει την ατμόσφαιρα όπως την ήθελες. Αυτό στη συγκεκριμένη δουλειά το έκανε περισσότερο από κάθε άλλον ο Βουτσάς. Δηλαδή σαν να ήταν μέσα στο κεφάλι μου. Στο τέλος πεθαίνει μάλιστα ο θείος Αχιλλέας και αυτό το έκανε πολύ καλά. Δηλαδή ήταν εξαιρετικός και στο ρόλο του πτώματος. Στα διαλύματα των γυρισμάτων, ξέρεις πως γίνεται στα σύριαλ, καθόμαστε και 2 ώρες μέχρι να στηθεί την επόμενη σκηνή κτλ, το επόμενο πλάνο. Μιλάγαμε. Δηλαδή μιλήσαμε αρκετά. Μου έλεγε ιστορίες, ρωτούσε κιόλας. Ήταν ένας άνθρωπος ο Βουτσάς, ο οποίος δεν είχε το δικό του χαβά. Είναι η αρρώστια των πολύ σημαντικών και επιτυχημένων ανθρώπων. Ότι όταν συναντάνε κάποιον, τον χρησιμοποιούν ως ακροατή. Του λένε, τον βάζουν, τον στείλουν εκεί πέρα και του λένε ιστορίες. Μπορεί να έχουν ενδιαφέρον, αλλά είναι το μισό, το ήμιση του παντός. Το άλλο ήμιση το οποίο κάνει και τη διαφορά, και ίσως αυτό καθιστά έναν άνθρωπο πραγματικά σημαντικό, είναι να μπορεί να ακούει και να ρωτάει. Ο Βουτσάς ρωτούσε, ενδιαφερόταν εκνησίως για οποιονδήποτε είχε απέναντί του. Τέλος πάντων, πάνε σε μια πόλη της Βόρειας Ελλάδας, δεν θυμάμαι πού, και κάνει και πάρα πολύ κρύο. Και είναι μια κατάσταση, απογοήτευση η παράσταση, τους έχει κλείσει ο θειασάρχης, ας πούμε, ένα ξενοδοχείο που είναι χάνει. Και τότε, όπως φαντάζεσαι, είχε και κοριούς, ήταν δηλαδή ένα πράγμα το οποίο βρίσκεται ακριβώς στους αντίποδες του Χίλτον, ας πούμε. Πώς είναι το Χίλτον, καμία σχέση. Τέλος πάντων, μου λέει ο Βουτσάς, ήταν τόσο χάλια το ξενοδοχείο, ώστε αν δεν ήταν Γενάρης και αν δεν ξύριζε το κρύο, εγώ θα κοιμόμουν ευχαρίστω στο μπαγκάκι της πλατείας, ας πούμε, παρά να πάω εκεί μέσα. Αλλά παρόλα αυτά αυτό δεν γινότανε. Πάω, διαπιστώνω ότι μου έχουν το πάνω δωμάτιο, ας πούμε, το πλησταριό του χανιού αυτού. Τουλάχιστον θα κοιμηθώ μόνος μου. Αλλά τι να κοιμηθώ τώρα, ήταν στρατιωτικό ράτζο. Είχε μια εντελώς τριμμένη κουβέρτα στρατιωτική επίσης και κάτι εφημερίδες. Κουκουλώθηκα και το τζάμι σπασμένο. Να μπαίνει το αγιάς, να μπαίνει το χιόνι, ας πούμε. Δεν έβγαλα φυσικά τα ρούχα μου, έβαλα πάνω αυτό το υπόλοιμα κουβέρτας, έβαλα και τις εφημερίδες και λέω, Θεέ μου, τώρα, ας πούμε, άντε να κοιμηθείς γιατί έχεις την επόμενη παράσταση, ας πούμε, και ταξίδι. Όντως, λέει, με παίρνει ο ύπνος και ονειρεύομαι ότι είμαι κάπου που είναι πάρα πολύ ζεστά και πάρα πολύ ωραία
εξαιρετική θαλπορή. Μια αίσθηση σωματικής θαλπορής. Και σκέφτομαι, ανοίγω κάπως τα μάτια μου και σκέφτομαι, πέθανα και πήγα στο παράδεισο. Δεν μπορεί κάτι άλλο. Και ανασηκώνομαι, λέει, και βλέπω τι? Από το σπασμένο τζάμι του δωματίου έχει μπει μέσα μια οικογένεια γάτες. Μια γάτα με τα γατάκια της. Και έχουν έρθει και έχουν κάτσει η γάτα με τα γατάκια πάνω μου και με ζεσταίνουνε γουργουρίζοντας. Και το βλέπω αυτό που ήρθανε τα ζώα και με βοήθησαν να ζεσταθώ και λέω σ' αγαπάει ο Θεός, Κωστάκη. Αυτό μου το πέτυχε ο ίδιος. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να προσθέσω κάτι. Θες να μου μιλήσεις λίγο για την απώλεια πριν κλείσουμε? Πώς είναι... Εγώ νομίζω ότι πιστεύω ότι το θάνατος είναι γεγονός της ζωής. Επίσης ο θάνατος των άνθρωπων που πεθαίνει δεν τον αφορά. Αυτό, εντάξει, δεν το λέω εγώ, έχει υποθεί από την αρχαιότητα. Διότι όταν είμαι εγώ εδώ, ο θάνατός μου είναι αλλού. Και όταν έρθει ο θάνατός μου, εγώ δεν είμαι εδώ πια. Αλλά παρόλα αυτά, ο κάθε άνθρωπος έχει το δικαίωμα να πεθάνει. Να γίνει ανάμνηση. Τους ανθρώπους που έχουμε αγαπήσει ή έχουμε θαυμάσει πολύ, τους περιέχουμε. Ζουνε μέσα από μας. Και όπως νομίζω είναι εύκολα αντιληπτό, το σημαντικό δεν είναι ότι ο Βουτσάς πέθανε. Το σημαντικό είναι ότι ο Βουτσάς έζησε. Αυτό είναι το σημαντικό, ότι από το 1931 μέχρι το 2020 ο Βουτσάς ήταν ανάμεσά μας. Άφησε, αυτό είναι το λιγότερο, λυπάμεθα τώρα, το γονιδίωμά του στα παιδιά του. Δηλαδή κατά κάποιο τρόπο η αθανασία, αυτό που λέμε αθανασία, έχει κερδιθεί έτσι. Γιατί υπάρχει σε όλους εμάς. Νομίζω ότι έχει να κάνει με την τεστοστερόνη και το ταλέντο. Αυτό το πεις εσύ, δεν μπορώ να πω εγώ. Όταν μιλάς που φωτίζεσαι από μέσα σου, πώς γίνεται? Φωτίζομαι, δεν ξέρω. Αλλά όταν μιλάω για θέατρο, για κινηματογράφο, για τη δουλειά μου, φωτίζομαι από μέσα μου. Και αυτό ανταποκρίνεται και βγαίνει και στο πρόσωπό. Αυτή η χαρά, η ευτυχία που έχω για αυτό το πράγμα που κάνω στη ζωή μου. Κάνω στη ζωή μου 70 τόσα χρόνια. Και πάντα νιώθω κουρασμένος όταν κάθομαι. Μπράβο. Μπράβο Βούτσα για αυτό που έκανες. Μπράβο για αυτό που θα κάνεις. Και για τα παιδιά? Για παιδιά. Τα παιδιά που έχεις εσύ. Πες ποια είναι η καλύτερη σου κόρη? Όλες είστε καλές, πολύ καλές κόρες έκανα. Γιατί έχετε καλές μάνες, πολύ καλές μάνες και έχουμε και πολλά πολύ καλά παιδιά κάνετε. Δεν έχετε πως μεγαλώνετε γιατί και εσείς ούτε καπνίζετε, ούτε τζόγους, ούτε τίποτα. Παραδείγματα είχατε τους γονείς σας. Και πολύ καλή είναι οι γονείς σας. Και όλοι. Και στο μέλλον τι θες να κάνεις? Ό,τι μου έρχεται. Να δουλέψω πάλι. Ξεκινάω το χειμώνα δουλειά. Αυτές ποιες είναι? Ο παππούς είναι? Είσαι σίγουρη?